Θέλω να σχολιάσω σχετικά με την αντίληψή μας σε επίπεδο φυσικής του τι παίζει εισαγωγικά αυτή τη στιγμή. Κυριάρχουσα θεωρία, κατά κανόνα, βασικά έχουμε δύο θεωρίες, έτσι, είναι η σχετικότητα του Αλβέρτου, του Άλμπερτ Άινσταϊν και η κβαντομηχανική. Τέλος πάντων, όσον αφορά την σχετικότητα, θεμελιώδης παραδοχή, τέλος πάντων, της θεωρίας της σχετικότητας είναι το κόνσεπτ του χωροχρόνου, του πέπλου του χωροχρόνου, που δεν είναι απλά δυσδιάστατο, είναι 3D, έτσι. Απλά, καταλαβάτε, το αποκαλούμε πέπλο εισαγωγικά. Και αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι εσφαλμένα, κατ' εμέ, κοιτάζοντας προς τα έξω, σαν παρατηρητές, θεωρούμε πως υπάρχει ένα κατασκεύασμα, έτσι, ο χωροχρόνος, ας πούμε, και πάνω εκεί μέσα, τέλος πάντων, μπαίνουν τα αντικείμενα. Δηλαδή, θεωρούμε ότι είναι ένα οικοδόμημα στο οποίο τυχαίνει να υπάρχουμε εμείς μέσα. Σκεφτόμαστε γραμμικά, έτσι όμως, σαν άνθρωποι. Το αντίθετο, θεωρώ πως κάθε σώμα, υλικό σώμα, έτσι, έχει την δυνατότητα, εν γέννη, να δημιουργεί το χώρο-χρόνο. Το αντίθετο, δηλαδή, το αντίστροφο, τέλος πάντων. Αυτό, νομίζω, είναι ένα key point στην λανθασμένη αντίληψή μας περί του χωροχρόνου. Δεν είναι ένα κατασκεύασμα στο οποίο υπάρχουν πράγματα μέσα. Τα πράγματα δημιουργούν το κατασκεύασμα. Αυτά. Χαιρετώ. Bye.